Έλα, πάτα, αυτό θα σου το πάρει. Ναι, ναι. Φωνή Κυρίου επί των υδάτων λέγουσα δευτελαβέτε πάντες πνεύμα σοφίας, πνεύμα συνέσεως, πνεύμα φόβου Θεού του επιφανέντος Χριστού. Σήμερον των υδάτων αγιάζεται η φύσις και ρίγνεται ο Ιορδάνης και των ιδίων αμάτων επέχει το ρεύμα δεσπότην όρων ρυπωμένο. Ως άνθρωπος εν ποτάμο ήλθες Χριστέ βασιλεύ και δουλικών βαπτίσμα λάβει σπέβδεις αγαθέ υπότον του προδρόμου χείρον δια τας αμαρτίας ημών φιλάνθρωπε. Κέριν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Προς την φωνήν του βόντος εν τη ερήμον ετοιμάσατε την οδόν του Κυρίου. Ήλθες Κύριε μορφήν δούλου λάβαν βαπτίσμα ετών
ομιγνούσα αμαρτία, είδωσα σε είδωτα και φοβήθησα. Σύνδρομος γεγονέν ο πρόδρομος και βόησε λέγον πως φωτίσει ο λίγνος το φως, πως χειροθέτηση ο δούλος των δεσπότην. Αγίασανε με και τα ύδατα σωτήρ, ο ιερός του κόσμου την αμαρτία. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομεν. Το καιρό εκείνο ήλθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστη υπό Ιωάννου εις τον Ιορδάνην, και ευθέως αναβαίναν από του ύδατος είδε σκιζωμένους στους ουρανούς, και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνον επ' αυτόν, και φωνή εγένετο εκ των ουρανών, «Συ ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα εν ειρήνη». Υπέρ της άνωθεν ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Ευσταθείου και υπέρ τους και πας σε Χριστό ημών αδελφότητος. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, που κατά ξηράν, θάλασσαν και αέρα, φιλοχρίστου ημών στρατού. Υπέρ της πόλεως και ενορίας ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέστου αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων, παρεπιδημούντων και βρισκομένων εν την πόλη και ενορία ταύτη, ως και πάντων των παρακολουθούντων την ιεράν τελετήν ταύτην, υγείαστε και θείας βοηθείας υπέρ αυτών υπομεν. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων.
τον Θεόν ονομάζουσα και το πνεύμα εγγύη υπερισμέρας ευεβαίου του λόγου το ασφαλές ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και τον κόσμο φώτισαν δόξα εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση αγαπητόν σε Υιόν ονομαζούσα και το πνεύμα εν είδη περιστεράς ευεβαίμου του λόγου του ασφαλές ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και τον κόσμο φώτισας δόξασι. Χριστέ ο Θεός και τον κόσμον φώτισας δόξασι. Επεφάνει σήμερον τη οικουμένη και το φως σου, Κύριε, εσημειώθη εφήμας εν επιγνώση υμνούντας ήλθες εφάνεις το φως το απρόσιτον. Δόξα Συ ο Θεός, ελπίς μονόξα Σου. Ο εν Ιορδάνη είπε ο Ιωάννου βαπτιστήνε καταδεξάμενος για την ημών σωτηρία. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου δεσποίνης ημών, Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, δυνάμει του Μίου και Ζωοποιού Σταυρού προστασίες των Παμεγίστων ταξιαρχών και σίες τιμή ενδόξ προφήτ προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων δόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων δόξων και καλλινίκων μαρτύρων των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, των ενασκής λαμψάντων, της Αγίας ενδόξεως ο Παρθενομάρτυρος Παρασκευής των Αγίων και Δικαίων, Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνιες, και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, σαγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Καλημέρα, χρόνια πολλά, ευλογημένα, ειρηνικά, δημιουργικά για όλους μας. Αλλά αγαπητοί μου χριστιανοί, βλέπουμε αυτή τη στιγμή ότι πώς γίνεται η κατάδυση του Σταυρού στα ύδατα. Σε μια περιοχή που εδώ έβραζε ο τόπος από το νερό και σήμερα έχουμε βάλει τη γεώτρηση για να ρίξουμε το Σταυρό για το καλό και να αγιάσει τα ύδατα και όλη τη φύση που πραγματικά
όλοι μας εδώ που βρισκόμαστε στην περιοχή του Δήμου Ευρώτα και δει στην κοιλάδα του Ευρώτα, το έχουμε πολύ μεγάλη ανάγκη, και αυτή η ανάγκη πρέπει να μας γεννήσει μέσα μας πόθους προς τα που να είναι το μυαλό μας στραμμένο, και όχι κάθε καλοκαίρι να θυμόμαστε Παπαστράτη, Παπαγιώργη, πότε θα κάνετε τη λιτανία για να έρθουμε για να έχουμε νερά να ποτίσουμε. Αυτό θα το βάλουμε όλοι μας μέσα στο μυαλό, γιατί με μια μέρα να κάνεις τη λιτανία δεν βγαίνει τίποτα. Ο Θεός ακούει όλους, αλλά πράττει όπως πράττουν και πράττουμε όλοι μας. Αυτό πρέπει να έχουμε κατά νου για να πάμε πιο μπροστά, και εδώ να ξαναρχίσουν τα νερά να χοχλάζουν όπως χόχλαζαν και να γίνουν έργα ώστε αυτός ο τόπος να μην υποφέρει, διότι πραγματικά οδεύουμε προς ερημοποίηση όλης της περιοχής. Το λέω με κρύα καρδιά και με βαριά καρδιά, αλλά δυστυχώς εκεί πάμε, και θα είναι για όλους μας ένας όλεθρος που δεν μπορεί να το διανοηθεί το μυαλό μας. Με αυτές λοιπόν τις λίγες σκέψεις πρέπει όλοι, άρχοντες και αρχόμενοι, να έχουμε κατά νου μας μέσα πρώτα τον Θεό, τη βοήθεια του Θεού, διότι αυτός είναι ο πάροχος όλων των αγαθών και ο δοτήρ όλων των αγαθών, και μας τροφοδοτεί μέσα εδώ στην περιοχή που γίνεται, και από εδώ και ύστερα όλα τα προϊόντα πάνε προς την Ευρώπη, προς το εξωτερικό, προς την εσωτερική κατανάλωση. Αυτό λοιπόν να έχουμε όλοι κατά νου μας και να πορευτούμε αυτές τις ώρες με την αρχή του 2025 με αυτές τις σκέψεις, μέσα στο 2025 να πραγματοποιηθούν όλα τα όνειρά μας και οι πόθοι μας. Καλή και ευλογημένη χρονιά και του χρόνου με υγεία. Χρόνια πολλά.